Καλημέρα παιδιά, πάλι από το Λύκειο Εναυρίτων. Σήμερα θα κάνουμε ένα καινούριο πειραματάκι, το οποίο αφορά ιοντική ισορροπία και αρχή Λεσατελιέ. Θα παίξουμε με σόδα. Ουσιαστικά αυτό το οποίο θα προσπαθήσουμε να κάνουμε είναι να δούμε πώς το ανθρακικό οξύ, το οποίο υπάρχει στο αναψυκτικό, πώς εμπλέκονται οι διάφορες ισορροπίες του, διαλυτότητας και ιοντισμού και πώς μπορούμε να μετακινούμε τις ισορροπίες αυτές αριστερά και δεξιά με την αρχή Λεσατελιέ. Να θυμηθούμε ότι το διοξείδιο του άνθρακα διαλύεται στο νερό σε κάποιο ποσοστό, εκεί μετατρέπεται σε ανθρακικό οξύ, το οποίο είναι ένα διπρωτικό οξύ και δίνει δύο βαθμίδες ιοντισμού, πρώτος ιοντισμός, δεύτερος ιοντισμός. Προκειμένου να παρακολουθήσουμε την μετακίνηση της θέσης ισορροπίας δεξιά και αριστερά, θα χρησιμοποιήσουμε έναν δείκτη, το ερυθρό του μεθυλίου. Δείκτες είναι και αυτοί ασθενή οξέα, τα οποία αλλάζουν χρώμα ανάλογα με τη συγκέντρωση οξονίων που υπάρχει. Ο δείκτης που θα χρησιμοποιήσουμε είναι ερυθρό του μεθυλίου, το οποίο σε pH περίπου 4 παίρνει το κόκκινο χρώμα, είναι στην όξινή του μορφή, ενώ σε pH περίπου 6 έχει την κίτρινη μορφή. Και αυτή είναι η ισορροπία του. Πάμε λοιπόν στο πρώτο μας πειραματάκι, στο οποίο τι θα κάνουμε? Θα πάρουμε σόδα, θα πάρουμε μία ποσότητα από αυτή και με τον ογκομετρικό μας κύλινδρο θα πάρουμε 25 ml. Είχαμε και κάποιες απώλειες εδώ. Για να δούμε. Αφρισμός έντονος. 25 ml λοιπόν και βάζουμε σε ένα πλαστικό φιαλίδιο. Βάλουμε και άλλα 25 ml στο διπλανό του. Περιμένουμε λίγο να κοπάσει ο αφρισμός για να μπορέσουμε να δούμε ακριβώς τον όγκο. 25 ml. Ωραία. Το βάζουμε και αυτό στο διπλανό φιαλίδιο. Και στη συνέχεια θα βάλουμε τις 4 σταγόνες από ερυθρό του μεθυλίου. Ωραία. Έχοντας βάλει τις σταγόνες, κλείνουμε τα δύο δοχεία και βλέπουμε αρχικά ότι βρίσκονται στο ίδιο χρώμα. Έχουν αυτό το κοραλί. Πάμε τώρα να κουνήσουμε το ένα από τα δύο και το άλλο το έχουμε σαν διάλειμμα αναφοράς. Κουνάμε το ένα από τα δύο. Λίγο προσεκτικά μην μας φύγουν πάνω σταγόνες. Κουνάμε μερικά δευτερόλεπτα. Και μετά θα αφήσουμε το διάλειμμα δίπλα για να συγκρίνουμε τα δύο. Βλέπουμε ότι το χρώμα έχει γίνει κίτρινο. Τι έχει γίνει λοιπόν? Με την ανακίνηση ουσιαστικά φέρνουμε σε επαφή τον αέρα με το διάλειμμα και αναγκάζουμε τμήμα του διοξειδίου του άνθρακα να περάσει στην αέρια φάση. Άρα η πρώτη ισορροπία πηγαίνει προς τα αριστερά, αφού μειώνεται το διαλυμένο διοξείδιο του άνθρακα, και η δεύτερη ισορροπία με νερό προς ανθρακικό οξύ, να το πείστε και αυτή αριστερά, μειώνεται επομένως το ανθρακικό οξύ, το οποίο οδηγεί και την τρίτη ισορροπία προς τα αριστερά και την τέταρτη τελικά ισορροπία και αυτή προς τα αριστερά. Είδαμε ότι γίνεται κίτρινο το χρώμα. Πώς έτσι? Μέσω των δύο ιοντισμών που μετακινούνται και οι δύο προς τα αριστερά, μειώνονται οι συγκεντρώσεις των οξονίων και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα, αφού μειώνεται η συγκέντρωση του οξονίου, η ισορροπία του δείκτη να έρθει προς τα δεξιά και τελικά να επικρατήσει το κίτρινο χρώμα. Πάμε σε ένα δεύτερο πείραμα λοιπόν. Σε αυτό το δεύτερο πείραμα βάζω πάλι από 25 ml του αναψυκτικού
ml λοιπόν του αναψυκτικού, περίπου. Τα βάζω σε ένα ποτηράκι ζέσεως. Είχαμε και κάποιες απώλειες, ωραία. Και βάζω πάλι μερικές σταγόνες δείκτη ερυθρού του μεθυλίου. Να βάλω και μία-δύο σταγόνες που κάνω έτσι πιο έντονο. Τώρα αυτό το οποίο θα κάνω, θα έχω ίδια τα δύο ποτήρια ζέσεως. Στο ένα μόνο από τα δύο θα βάλω ανθρακικό νάτριο. Μία μικρή ποσότητα. Αν ζουμάρουμε λίγο στο ποτηράκι ζέσεως, να δούμε τι γίνεται. Παρατηρώ αφρισμό και το χρώμα γίνεται έντονα κίτρινο. Τι φάση. Για να δούμε τι συνέβη μόλις. Αυτό το οποίο συνέβη είναι ότι η εντεροπολική μας ένωση, το ανθρακικό νάτριο, ουσιαστικά μέσω ενεργολιτικής διάστασης σπάει και μας δίνει ανθρακικά ιόνια. Αυτά μπαίνουν στην τελευταία ισορροπία, στον τελευταίο ιοντισμό και τον στέλνουν αριστερά. Επομένως, πολύ περισσότερα όξινα ανθρακικά ιόντα που στέλνουν τον επόμενο ιοντισμό και αυτόν αριστερά και τελικά και τις πάνω ισορροπίες. Βλέπω λοιπόν ότι από τους δύο ιοντισμούς μειώνονται τα οξόνια. Μειούμενα τα οξόνια στέλνουν την ισορροπία του δείκτη προς τα δεξιά και επικρατεί το κίτρινο χρώμα. Και πάμε και στο τρίτο πειραματάκι, το οποίο έχει να κάνει με τη θερμοκρασία. Απομακρύνω τα δύο ποτηράκια ζέσεως και πάμε να δούμε τη θερμοκρασία. Εδώ βρισκόμαστε σε ένα υδρόλουτρο, το οποίο το είχαμε αφήσει να θερμαίνεται και είναι περίπου στους 80-85 βαθμούς. Εδώ λοιπόν παίρνουμε δύο σωλήνες δοκιμαστικούς και βάζουμε από 5 ml σόδα πάλι. Έχουμε βάλει λοιπόν εδώ, θα συμπληρώσουμε πάλι μερικές σταγόνες δείκτη. Ωραία. Και θα κλείσουμε από πάνω τους δύο δοκιμαστικούς σωλήνες. Κάνουμε μία ελαφρά ανάδευση, ούτως ώστε να φέρουμε τους δύο σωλήνες σε συγκεκριμένη ίδια εικόνα όσον αφορά το χρώμα τους κλπ. Έχει αυτό το γλυκό πορτοκαλί κοραλί χρώμα. Τον έναν τον κρατάω, θα διερευνήσουμε τη θερμοκρασία. Θα κρατήσω τον ένα σωλήνα σε θερμοκρασία δωματίου και τον άλλο θα τον αφήσω για 5 λεπτά χρόνου μέσα στο υδρόλουτρο. Επομένως τον βάζω αυτή τη στιγμή στο υδρόλουτρο και ξεκινάει να μετράει ο χρόνος, οπότε σταματάμε τη δουλειά. Πάμε λοιπόν, συμπληρώθηκε το 5 λεπτό μας, έχει έρθει σε ισορροπία θερμική σίγουρα το διάλειμμά μας και πάμε να δούμε τι έγινε με τα χρώματα. Βγάζουμε λοιπόν το ένα σωληνάκι, το βάζουμε δίπλα με το άλλο και βλέπουμε την εικόνα. Είναι σαφές
ότι έχουμε πολύ πιο κίτρινο διάλειμμα στην υψηλότερη θερμοκρασία. Και η ερώτηση είναι γιατί. Για να δούμε λίγο. Ξέρω ότι ο ιοντισμός είναι ενδόθερμη διεργασία. Άρα εγώ θα περίμενα να πηγαίνουν οι δύο ιοντισμοί σε υψηλή θερμοκρασία προς τα δεξιά. Άρα θα έπρεπε να πάρω πιο πολλά οξόνια και άρα αφού παίρνω πιο πολλά οξόνια δεν έπρεπε να γίνει κίτρινο, έπρεπε να γίνει πιο κοραλί, πιο προς το κόκκινο. Άρα τι έγινε. Αυτό το οποίο επηρέασε, παιδιά, είναι η διαλειτότητα αερίων σε υψηλή θερμοκρασία. Η διαλειτότητα αερίων σε υψηλή θερμοκρασία μειώνεται και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα τμήμα του διοξιδίου του άνθρακα να εκφεύγει προς την αέρια φάση. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα το διοξίδιο του άνθρακα να μειώνεται. Το διοξίδιο του άνθρακα μειώνεται, άρα και η δεύτερη ισορροπία με το ανθρακικό οξύ πηγαίνει προς τα αριστερά. Μειώνεται το ανθρακικό οξύ, άρα και οι δύο ιοντισμοί πηγαίνουν προς τα αριστερά. Μειώνονται τα οξόνια. Μειώνονται τα οξόνια, άρα η ισορροπία του δείκτη πηγαίνει προς τα δεξιά και τελικά κυτρινίζει. Επικρατεί η διαλειτότητα όσον αφορά την επίδραση της θερμοκρασίας, γιατί προφανώς είναι μεγαλύτερη το αποτέλεσμά της. Αυτά λοιπόν από μένα, ελπίζω να σας άρεσαν τα βιντεάκια. Η οδική ισορροπία, αρχή λεσατελιέ και η στάδη σώτα.